Παρέα, θέλω να μην μου αγχώνεστε τόσο, αλλά να μπείτε στη διαδικασία να προσπαθήσετε. Γιατί αν δεν το προσπαθήσουμε, σίγουρα δεν μπορούμε να διεκδικήσουμε τίποτα από αυτά τα χρήματα που περιμένουμε και θέλουμε. Λοιπόν, διεκδικήστε τα. Εδώ τα έχω. Δεν μπορώ και να τα μετρήσω. Κρατάω την κάρτα μου. Είναι 40 δευτερόλεπτα. Σας θέλω εδώ συντονισμένους. Αφήστε ό,τι κάνετε. Focus στη λέξη. Πολύ μεγάλη προσπάθεια φυσικά στο τηλέφωνο. Ακούστε προσεκτικά τις οδηγίες και είμαι σίγουρη ότι τα 500 ευρώ θα γίνουν δικά σας. Ακόμα και τώρα, στα τελευταία 20 δευτερόλεπτα, μπορείτε εσείς να κερδίσετε και να κάνετε την ανατροπή. Πάμε να κάνουμε λοιπόν ρεκόρ επιδόσεων και ρεκόρ σε χρήματα. 500 ευρώ. ΤΑΦ, Ζ, Α, Φ το αρχικό γράμμα, Λάμδα, Ι, Νι και Ι. 14.544 είναι τα τελευταία δευτερόλεπτα και όμως ακόμα προλαβαίνετε. Και ακόμα σε αυτά τα τελευταία δευτερόλεπτα μπορεί να γίνει μεγάλη ανατροπή. Λοιπόν, αυτό ήταν. Το χρονόμετρο του συστήματός μας θα αναδείξει τον πιο γρήγορο παίκτη. Εύχομαι μέσα από την καρδιά μου να είναι και πιο εύστοχος. Και είναι η Αντιγόνη. Πολύ καλημέρα, Αντιγόνη. Καλησπέρα, μάλλον. Καλημέρα, έχω μείνει στο πρωινό. Τι κάνεις, από πού τηλεφωνείς? Τηλεφωνώ από Μυτιλήνη. Μπράβο, Αντιγόνη μου, πες μου τη λέξη. Φλιτζάνι. Μπράβο, Αντιγόνη, φλιτζάνι και 500 ευρώ είναι από εμάς για σας, για σένα μάλλον, από το TV Quiz. Λοιπόν, ανανεώνω το ραντεβού μου, σε μισή ώρα θα είμαι εδώ, έχει ξεκινήσει ήδη νέος διαγωνισμός, οι γραμμές μας είναι ανοιχτές, καλείτε γιατί σε μισή ώρα έρχομαι να δώσω άλλα 500 ευρώ. Καλή συνέχεια σε όλους, τα λέμε σε λίγο, μην φύγετε.